Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη Greek Coil Build Tutorial από Σπανός Coil. Σήμερα θα δούμε στα πολύ γρήγορα μία Staggerton. Για τα ακρίβεια 2. Πάμε όμως πιο κοντά να δούμε τι παίζει. Έχουμε πάρει λοιπόν 6 ribbon 0,4x0,1 και τα έχουμε κάνει Stagger εδώ πέρα στο κέντρο. Και έχουμε περάσει και το 27 μας, τα δύο frames, τα οποία κατά μήκος αυτού του stick θα έχουμε ασφαλίσει με τους πολύ ωραίους μας αυτούς σελιδοδείκτες σε σχήμα μανταλάκι. Είναι πολύ μικροί, μπορείτε να τους προμηθευτείτε σε ποσότητα είτε από κάποιο μαγαζί που έχει ήδη διακόσμησης είτε από κάποιο βιβλιοπωλείο. Εγώ τους πήρα από βιβλιοπωλείο. Και τέλος πάντων τη διαδικασία δεν θα σας τη δείξω για το Stagger αφού ήδη το έχω κάνει. Μπορείτε να μπείτε στο κανάλι μου και να δείτε σε προηγούμενο βίντεο πώς γίνεται το Stagger. Εγώ γι' αυτό εδώ πέρα το stick έχω χρησιμοποιήσει το καρούλι Paraspool της Jewish Junkie, Paraspool 36. Και πάμε να το τυλίξουμε. Choppers, better took those risks. Hold one of my fists, we fire starters. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look at my eyes, I'm on the rocks. Βασικό εργαλείο, το οποίο δεν είπα πριν, αυτό είτε είναι με τα δοντάκια με τη σιλικόνη είτε χωρίς, γενικότερα το toothless, για να μπορείτε να πατάτε το σύρμα σας σε περίπτωση που πάει να γυρίσει. 38 πόντι, πάμε να το στήσουμε. Πάμε για πλύσιμο και επιστρέφουμε. Γκουν 25 λοιπόν στα πολύ χαμηλά, 0,06. Θα κάνουμε ένα γρήγορο dry burn και επιστρέφουμε. Τελική ομική τιμή λοιπόν στα 0,10. Παμάκι κόντο bacon. Vindicator, Gun 25, Evolution. Αυτά από μένα για σήμερα. Build on, vape on, vape safe κτλ. Γεια σας!